Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε για μια ακόμα νέα συνταγή. Υπάρχει στο διαδίκτυο, είναι κατά κόρον. Εγώ θα σας δείξω τη δική μου την προσπάθεια. Λοιπόν, ψωμί του τόστ, φτιάχνουμε πίτσα. Με ψωμάκι του τόστ, χωρίς ζυμάρια, χωρίς τίποτα. Πάμε να σας δείξω τη συνταγούλα. Με μια λαδόκολλα σε ένα ταψάκι μας. Βάζετε λίγο λαδάκι. Και αυτό για να μην μας καεί το ψωμί μας. Έχω κόψει το ψωμί, δεν έχω βάλει κόρα, δεν έχω βάλει τα γύρω-γύρω, τα έχω βγάλει. Ο λόγος είναι ότι όταν ψηθούν γίνονται πολύ σκληρά, οπότε προσπαθώ να μην το βάλω. Λοιπόν, το έχουμε απλώσει, είμαστε έτοιμοι. Τώρα θα φτιάξουμε μια ωραία σαλτσούλα. Ως ντομάτας, ο απλός, αυτός που αγοράζουμε. Θα βάλουμε λαδάκι, γύρω στα 50 με 100 γραμμάρια. Αλατάκι. Πιπέρι. Λίγο θυμάρι, λίγο γλυκάνισο, ανάλογα τι σας αρέσει. Έτσι μπορείτε να βάλετε και ρίγανη. Ανακατεύουμε καλά. Αυτή η σάλσα, πιστέψτε με, είναι όλα τα λεφτά. Και είναι τόσο απλή. Λοιπόν, περιχύνουμε. Ανάβουμε το φούρνο αντιστάσεις πάνω. Αν έχετε, αν δεν έχετε αντιστάσεις, αέρα επάνω, γιατί το ψωμί μας είναι ήδη ψημένο και δεν χρειάζεται να το παιδεύουμε. Και από εδώ και πέρα παίζετε όπως θέλετε εσείς. Λοιπόν, τυράκι. Μας ενδιαφέρει να βάλουμε τυράκι κάτω γιατί θέλουμε να κολλήσουν οι φετούλες μας και με το τυρί θα τις βοηθήσει. Θα βάλουμε ζαμπόν. Εγώ όπως βλέπετε το έχω ψιλοκομμένο. ...200-250 γραμμάρια. Θα βάλουμε ντοματούλα, την οποία την έχω βγάλει το φλοιό και έχω αφήσει μόνο το μέσα. Όλα κομμένα σε μικρά κομματάκια, γιατί θέλουμε ο άλλος όταν πάει να το φάει να μην το τραβάει. Θα βάλουμε πιπεριά, χρωματιστή, του δίνει ωραία γεύση. Επειδή πολλοί δεν την τρώνε την πιπεριά, τη βάζω, μπορώ να βάλω σε ένα μέρος και το υπόλοιπο μέρος να το αφήσω έτσι. Μπορείτε να βάλετε μανιτάρια. Εάν το θέλετε. Τέλος θα βάλουμε τυράκι. Εγώ έχω επιλέξει να βάλω 2 είδη τυριών, να βάλω γκούντα και γραβιέρα Κρήτης, την οποία λατρεύω.
Και τέλος θα βάλετε μπέικον. Το μπέικον τι θα κάνει, θα ψηθεί και θα δώσει μια διαφορετική γεύση στην πίτσα σας λόγω του λίπους που έχει. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Πάμε για φούρνισμα μέχρι να λιώσουν και να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Η πίτσα μας, όπως βλέπετε, είναι έτοιμη. 20 λεπτάκια, όχι παραπάνω. Έτσι, τόσο χρειάστηκε για να ψηθεί. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε να έρθετε στην ομάδα μας στο Facebook, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας γιατί είναι δωρεάν και γιατί θα βλέπετε πρώτοι τις συνταγές μας. Τη συνταγή θα την βάλω στο www.magirikesapolapsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!